υπάρχει αυτή η ευκολία έχει του μετακινούμε. Έχει τη φούρια της ζωής, Ρελίνη. Mm. Έχει τη φούρια της ζωής, πλέον να το σταματήσει. Και δεν είναι μετά δεν έχεις και υποχρεώσεις. Δεν έχεις παιδιά, δεν έχεις τέτοια πράγματα. Αλλά όμως θεωρώ ότι είναι τα νιάτα σου, η ανεξαρτησία σου. Έχουν παίξει άλλους που έχουν πάρει και τα παιδιά μαζί και γίνανε τον κόσμο. Και λέει, να, εγώ προτιμώ τα παιδιά μου να έχουν τέτοιου είδους εμπειρίες στα μικρά τους χρόνια, οι οποίες θα γράψουν πιο πολύ μέσα τους από το να τους είχα στο προνήπιο, ας πούμε. Λέω παράδειγμα τώρα. Αυτή είναι η πολύ πολύ χαρά, λέει, που παίρνουν και τα παιδιά του. Συνήθως νομίζω δεν έχει να κάνει με την ηλικία, γιατί την ενέργεια για ζωή μπορεί να την έχει και ένας άνθρωπος και 50 και 60 και 70 τώρα, χρονών. Πρακτικά μιλάμε, ρε, αλλά για να ένας άνθρωπος 60 χρονών ταξιδέψει ένας τον άνθρωπος 60 χρονών, σε πληροφορώ, πολύ πιο εύκολα θα κάνει αυτή τη ζωή ένας άνθρωπος 60 από έναν άνθρωπο 40. Εύκολα. Έχει πάρει για τη σύνταξη τα παιδιά που βγάζουν δουλειά, έχουν φύγει από το σπίτι. Άλλο, σύνταξη στα 60. Αχ, το ξέρω, Ελένη, τα μετράω κάθε μέρα. Αυτό το λέω, θα έχει πάρει και τη σύνταξη. Μειωμένη τη Ολυμπιακή. Υπάρχουν άνθρωποι είναι του δημοσίου, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάνει επενδύσεις, που έχουν βγει και σου λέει: εγώ θέλω στα 60 να συνταξιοδοτηθώ. Έχω τα λεφτά μου στην άκρη, πάω να γυρίσω τον κόσμο. Άλλο διακοπές, ρε παιδιά, και άλλο ταξιδευτή του κόσμου. Γιατί είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Γιατί μισό λεπτό μου του τσόλα κόμμα. Εγώ το πιστεύω για τον εαυτό μου αυτό, ότι όταν τα παιδιά μου κάποια στιγμή φύγουν, θα ήθελα πάρα πολύ να μπορώ να το κάνω. Παιδί μου, να πα, εγώ δεν είπα. Μόνη σου. Ιδανικά όχι. Το λέω γιατί αυτό λόγω τη ηλικία. Όλος ο κόσμος είναι δικός του. Ναι, ναι, εντάξει. Εκεί που λες εσύ όταν θα ελευθερωθείς από τα παιδιά, σκέφτομαι ότι θα θες και μια παρέα. Γιατί θα σου λείπουν και λίγο. Θα λες, άλλαξε πολύ ζωή μου. Δεν θέλω και ένα τέρι να πιάνω αυτό το χέρι. Το χέρι και να σου παίρνει και το χέρι μέσα. Εγώ. Αν ήμουν, επειδή με ρώτησες πριν ότι.